Λοιπόν, και όπως σας είπαμε και χθες, έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον πρόεδρο της Ελλήνων Συνέλευσης, τον κύριο Αρτέμι Σόρα. Κύριε Σόρα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε εσάς, σε όλους τους τηλεθεατές σας. Βρίσκεστε ακόμα σε προσωρινή κράτηση, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι το λένε. Το λένε προσωρινή κράτηση. Βέβαια, ό,τι θεωρώ είναι δεδομένο είναι ότι πιο παράνομο αυτό υπάρχει, ιδιαίτερα στα ελληνικά δικαστικά δεδομένα της προσωρινής κράτησης, και η δίωξή μου είναι καθαρά πολιτική. Δεν έχει καμία ουσία της κατηγορίας που αποδίδει. Διότι θέλω να σας πω ότι η προσωρινή κράτηση είναι μέχρι 18 μήνες. Σε κάνα 18 μήνες, μήπως βγει το δικαστηρίο σου, το δικαστηρίο σου το βάλουν αργότερα, θα βρουν έξω. Έχει φάει όμως 2 χρόνια και αυτό θέλουν να κερδίσουν χρόνο. Ναι. Τώρα δεν γίνει η ώρα βέβαια να εξετάσω τους άλλους κατηγορούμενους ή για οτιδήποτε κατηγορίες. Οι δικές μας κατηγορίες, όχι μόνο του Αρτέμι του Σόρα, είναι όλου του Συμβουλίου της ΕΣΥ. Δηλαδή, ο Άριος Πάγος, προσέχτε, ο Άριος Πάγος έπιασε όλο το Συμβούλιο της Ελλήνων Συνέλευσης, απέδωσε κατηγορίες από ψεύτικα, γελία, δημοσιεύματα. Δεν υπάρχει καμία αστυνομική δίωξη ή παρακολουθήσεις ότι υπάρχει κάτι επιλήψιμο στον πολιτικό φορέα ή στην Ελλήνων Συνέλευση, γιατί ουσιαστικά δεν είναι στον πολιτικό φορέα η δίωξη, είναι στην Ελλήνων Συνέλευση την κεντρική. Δηλαδή, η οποία είναι από τα κου της γείας, ένας οργανισμός, ο οποίος, όπως έχω πει, επειδή έχω εγώ ρέντζιστε στον ΟΗΕ, προσέξτε, έχω ρέντζιστε στον ΟΗΕ, δηλαδή είναι την ομιλία του ΟΗΕ, παραπέμπτει ο Τσόπας. Είναι ειδικός το Τσόπας. Αν μπορείτε λίγο να μετακινηθείτε για να είναι καλύτερος ο ήχος, αν είναι εύκολο, γιατί κάνω διακοπές στο κινητό σας. Ωραία. Με ακούτε τώρα? Τώρα σας ακούμε καλύτερα, ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν, εφόσον είμαι και βραβευμένο μέλος του ΟΗΕ, έχω ρέντζισε στον ΟΗΕ, με αποτέλεσμα, επειδή διετελώ και πρόεδρος της Ελλήνων Συνέλευσης, έχει και η Ελλήνων Συνέλευσης ρέντζισε στον ΟΗΕ. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι οι κατηγορίες όχι μόνο δεν υφίστανται, αλλά είναι απονοθερμένα δημοσιεύματα. Και όλο το Συμβούλιο της Συνέλευσης έχουν κατηγορηθεί. Αυτό είναι τόσο γελίο, έχει ξεβρακωθεί, θα πω κυριολεκτικά, η ελληνική δικαιοσύνη, η οποία δεν είναι ελληνική, δεν έχει καμία ελληνικότητα μέσα της, είναι μόνο μια δογματισμένη κάστα ανθρώπων που διοικούν τα θεσμικά μου όργανα της δικαιοσύνης. Είτε αυτό λέγεται μασόνοι, στοές, χαώδεις καταστάσεις και άτομα τα οποία θα πω ότι σχεδόν δεν είναι άνθρωποι, είναι διυπάνθρωποι, δηλαδή σκουλίκια. Και φυσικά πιέζονται σε όλες τις περιπτώσεις από τους προϊσταμένους τους. Έτσι λοιπόν με έχουν προφυλακίσει λόγω των εκλογών. Δηλαδή, επειδή εκεί έξω δεν υπάρχει κανένα πολιτικό σχεδιασμός και ό,τι πολιτικό ανδρίκελο, μαριονέτα υφίσταται εκεί έξω, μικρού ή μεγάλου κόμματος, είναι σκηνοθετημένη θίαση ενός εβραϊκού σχεδίου. Λέω τη λέξη εβραϊκό, δεν έχω να κάνει, το εβραϊκό που λέω δεν έχει να κάνει με άνθρωπο, έχει να κάνει με έναν που δεν ξέρει ποιος είναι, που είναι, δεν υπάρχει καν. Είναι, όπως λέμε στην ελληνική, είμαι Εβραίος παντού. Θα λέγατε σιωνιστικό, θα λέγατε σιωνιστικού σχεδίου, ευρύτερα, γιατί ο σιωνισμός πιάνει πολλούς. Ναι, θα το έλεγα και γι' αυτό και έχουν βγάλει τους αντισημίτες. Το ίδιο πράγμα είναι, σιμιτισμός, αντισημιτισμός. Ουσιαστικά μια σιωνιστικού σχεδίου, από το θέλετε, το οποίο έχουν πρωτόκολλα πολύ συγκεκριμένα και συγκεκριμένα δει τον αφανισμό του ανθρώπου. Τώρα ποιοι και ποιος υπηρετεί μια τέτοια εκδημοτική οργάνωση στον πλανήτη, θα το δούμε και δεν είναι της ώρας. Ωστόσο όμως το τεράστιο ψεύδος και αυτή η αλληγορία που ζούμε είναι ότι για τα 600 δις, γι' αυτό και είναι τα 600 που χτύπησαν τόσο πολύ όλα τα καμπανάκια, γιατί 600 είναι και ο κωδικός του κόσμου μας. Είναι ένας, δηλαδή αν έβαζα λιγότερα χρήματα δεν θα τους πείραζε. Είναι το συγκεκριμένο ποσό με συνδυασμό το όνομά μου και συμβαίνει όλο αυτό που συμβαίνει. Βλέπουμε ότι το 2019, ενώ είναι 3 φορές, 3 χρονιές στον κρατικό προϋπολογισμό και ο
συνέλληνας Παπαδόπουλος που είναι μαζί σας μπορεί να σας δώσει τα στοιχεία. Βλέπουμε ότι τα 600 δισεκατομμύρια που έβαλα ως δάνειο για την ελληνική κυρίαρχη δημοκρατία, που είναι και ανήκουν σε όλους τους Έλληνες πολίτες, είναι 3 φορές, 3 χρονιές, στον προϋπολογισμό ψηφισμένοι. Ξέρετε τι είναι να ψηφίζει η Βουλή? Η ανήπη Βουλή, όπως έχω πει, που δεν έχει συσταθεί ποτέ σε σώμα. Αλλά αυτή που είναι, αυτή η συμμορία, να ψηφίζει τα 600 δις στον προϋπολογισμό, να μπαίνουν μέσα στον προϋπολογισμό με τη μεγάλη σφραγίδα του κράτους. Να τα υπογράφει ο Υπουργός Δικαιοσύνης, να τα υπογράφει ο Πρωθυπουργός, να τα υπογράφει ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Υπουργός Οικονομικών. Να είναι 3 φορές τα 600, και αυτό πρέπει να το βγάλετε στον αέρα, να δείτε όλη αυτή την αλήθεια, τη γελιότητα, όλα αυτά τα μέτρα. Εδώ κύριε Σόρα, μου επιτρέπετε για τα 600. Για τα 600, επειδή το είπατε για τα 600. Στον έλεγχο. Ακούστε με λίγο. Ναι. Να ολοκληρώσω. Ολοκληρώστε. Άρα σήμερα, το 2018, που ψηφίζεται ο προϋπολογισμός για το 2019, που ενώ είμαι στη φυλακή για αυτά τα 600 που τους έχει βγάλει το μάτι και τελειώνει η χώρα, τελειώνει η δυναστεία, τελειώνουν τα μνημόνια, τελειώνουν τα μέτρα και στέλνει στο διάλογο τους δανειστές και όλα τα ανδρικελά τους, σήμερα είμαι στη φυλακή για τα 600. Τα οποία είναι 3 φορές στον προϋπολογισμό, αλλά και το 2018 που είναι ο προϋπολογισμός του 19 είναι πάλι μέσα. Είναι εντελώς οξύμορο, είναι τραγικό, είναι τρελό να ξαναμπαίνουν τα 600 στον προϋπολογισμό και να έχουμε όλα αυτά τα γελία πορνίδια του κάθε ΜΜΕ και κάθε καθεστατικής μαϊμούς να λένε στον ελληνικό λαό την κάθε γελιότητα. Ή να έχουν το θράσος πολιτικά ανδρίκελα να βγαίνουν και να υπόσχονται. Να σας ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό. Το ελεκτικό συνέδριο που το ορίζει αρμόδιο το Σύνταγμα για να ελέγχει τον προϋπολογισμό υπέβαλε αίτηση στον Οργανισμό Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους, στον ΟΔΙΧ, και ζητάει στοιχεία για τα 598 δις, περίπου 600, που εντάσσονται στον προϋπολογισμό και τα οποία υποτίθεται ότι ρευστοποιούνται και από την μια και από την άλλη κλαίουν στο τέλος του χρόνου και επανέρχονται τον επόμενο. Και ο Οργανισμός Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους τους αγνοεί το ανώτατο δικαστήριο της χώρας. Εσείς τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Δεν απέντησε δηλαδή. Τι είναι αυτά τα χρήματα? Πρέπει να ξέρετε ότι όλοι οι μηχανισμοί σε αυτή τη δυναστευτική κυβέρνηση, σχήμα μοναρχίας και αλληγορίας που συμβαίνει στη χώρα μας και δεν ισχύει καμία δημοκρατία, έχουν καταδείξει κάθε πολίτευμα, κάθε δημοκρατικό θεσμό, έχουν ακυρώσει τα πάντα. Τα παιδιά αυτά και οι υπεύθυνοι είναι δικοί τους. Δεν είναι του ελληνικού λαού, αν και θα έπρεπε. Το ζήτημα είναι ότι γνωρίζουν ακριβώς από πού είναι. Ένας, αν το θέλετε, τολμηρός έκανε την ερώτηση, μια την έκανε, πέστε μας από πού είναι. Βεβαίως ξέρουν, είναι καθαρός δανεισμός. Αυτοί ξέρουν ότι είναι δανεισμός και προκύπτει και στα χαρτιά. Βεβαίως η αλήθεια είναι ότι αυτό που έχω δώσει στην Ελλάδα είναι δάνειο. Εγώ δηλαδή έδωσα ένα δάνειο άτοκο 600 δις. Δεν χάρισα τα χρήματα, διότι θα πρέπει για να τα χρησιμοποιήσουν η ελληνική κυβέρνηση, οι οποίοι είναι οι εντολοδόχοι του ελληνικού λαού, να υπογράψει με μένα μια διαδικασία χαρτιών, τα οποία θα πρέπει μετά να εγγυηθεί ότι αυτά θα επιστραφούν, χωρίς στόχο βέβαια, αλλά απ' την άλλη θα πρέπει να υπάρχει ένα εξειδικευμένο management, ότι δεν θα χαθούν τα χρήματα, διότι το πιο εύκολο που ξέρουν αυτές οι μαριονέτες, αυτά τα παιδιά που δεν έχουν διοικήσει ούτε περίπτερο, αλλά ούτε την οικογένειά τους ούτε τίποτα, να χάσουν τα χρήματα, όπως έχουν χαθεί πάρα πολλά κεφάλαια στην Ελλάδα μας. Στην περίπτωση λοιπόν που υπάρχει το άτοκο δάνειο, στα χαρτιά θα εισέρχεται πάντα ως δανεισμός ή ως έσοδο. Άρα κάθε δανεισμός που έρχεται στη χώρα, καλώς φαίνεται στα έγγραφα του κράτους, ότι είναι έσοδο, δάνειο. Από κάτω όμως θα πρέπει να είναι και στα έξοδα, γιατί το δάνειο πρέπει να το πληρώσεις. Άρα υπάρχει ένα κεφάλαιο αυτή τη στιγμή 600 δισεκατομμυρίων χωρίς τόκο για 100 έτη, όπως το έχω προσδιορίσει, με 0,5 λόγω αγγλικού δικαίου, γιατί εγώ δεν ζήτησα ούτε τόκο, αλλά βάσει του αγγλικού δικαίου. Εάν πω ότι δεν βάζω τόκο, αυτό θεωρείται δωρεά για το αγγλικό δίκαιο. Έτσι είπα ότι το 0,5 θα επιστραφεί στον ελληνικό λαό σε ένα ίδρυμα ελληνισμού που θα δημιουργηθεί. Όλο αυτό πόνεσε πάρα πολύ το καθεστώς. Ξέρετε, όταν ο προϋπολογισμός του κράτους είναι 130 δισεκατομμύρια
και εσύ βάζεις 600, αντιλαμβάνεστε ότι το ποσό αυτό δεν είναι χρήματα όπως θέλουν να λένε κάποιοι μασονόσποροι, γελοί, υπανθρώποι που δεν είχαν τι να κάνουν και είναι ανάξιοι να ζήσουν, οπότε πήγαν στη ΣΤΟΑ να τους δώσει δουλειά για να κλέψουν τους άλλους. Εδώ μιλάμε για 4 φορές τη χώρα επάνω, ίσως και παραπάνω. Που σημαίνει, δεν βλέπετε χρήματα, γεια σας, δώστε μας μια ελεημοσύνη και κοιτάξτε τι θα κάνετε. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό το ποσό είναι μια τεράστια δύναμη. Άρα τελειώνει το χρήμα με την έννοια λεφτά, λεφτά, λεφτά που λέει ο κάθε μικρός πολιτάκος που το μυαλό του το έχει μόνο για να μην το κόβουν τα αυτοκίνητα και ενδεχομένως το κεφάλι του για να περνάει το δρόμο απέναντι. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι τελειώνουν ακριβά σπίτια και celebrity τα οποία είναι σκουπίδια μπροστά σε κάποια δύναμη οικονομική. Όσο και καλό σπίτι να έχεις, ό,τι και ακριβό αυτοκίνητο είναι σκουπίδι τα αυτοκίνητάκι. Είναι σαν να βγάζεις από Playmobil από τον Τζάμπο και κινέζικο όπως το πουλάει ο Τζάμπο. Θέλω να πω ότι εδώ μιλάμε για μια άλλη δυνατότητα όπου αυτό είναι μια μεγάλη μεταρρύθμιση. Είναι λοιπόν μια τεράστια δυναμική οικονομική που μπορεί να βάλει τα θέμελα, τις ρίζες, να εγκαθιδρυθεί ο ελληνισμός. Δεν έχει να κάνει τώρα με χρήμα, λεφτά και κοίτα αδερφέ έχεις πολλά λεφτά. Όχι, έχεις μια τεράστια δύναμη να ανατρέψεις οποιαδήποτε καθεστωτική, γελία, δυναστευτική γραμμή και να βάλεις στη ροή, σε μια ροή πραγματική, μια ολόκληρη χώρα. Να χτίσεις μια ολόκληρη χώρα μπροστά με μέλλον 50 χρόνια, να ονειρευτούν και να εφαρμοστεί ό,τι ονειρεύτηκε κάθε Έλληνας για τη χώρα του. Εμένα με λυπεί πολύ. Χώρες ανύπαρτες, χωράφια, οικόπεδα, χτεσινά, άμα το θέλετε, με δικά μου χρήματα του πλανήτη και δι των Έλληνων ανθρώπων, να χτίσουν χώρες αυτοί οι άνθρωποι, αυτά τα γελία μορφώματα και να μου το παίζουν ότι έχουμε πολιτισμένες χώρες. Όχι. Ναι. Έτσι η Ελλάδα μας έχει μείνει πίσω, άρα λοιπόν υπάρχει ένα χρήμα που είναι τεράστια δυναμική και δυνατότητα να τελειώσει κάθε δυναστεία, να τελειώσει κάθε νόμος και με τέτοια κεφάλαια που υφίσταται. Αρχίζει λοιπόν μια άλλη φορολογική πολιτική. Δεν γίνεται να έχεις τόσο χρήμα να μπορείς να φτιάξεις τη χώρα σου και να έχεις ακόμα νόμους φορολογικούς, δυναστευτικούς, όπου δυναστεύεται ο κόσμος, διαλύεται και αφανίζεται. Εγώ μπήκα σε μια καινούρια ημέρα. Μπήκα στην επόμενη ημέρα και το έκανα με όλο τον ελληνικό λαό, γιατί πραγματικά εκεί έξω υπάρχει ένας τεράστιος ελληνικός λαός, σκεπτόμενοι άνθρωποι που σέβονται τον εαυτό τους και έχουν συστρατευτεί στην Ελληνική Συνέλευση, όπου και αυτοί θα πάρουν τη διακυβέρνηση της χώρας. Άρα, όσον αφορά άνθρωποι οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι στο τιμόνι των θεσμών, δεν έχουν καμία λογική διεργασία, θα πω τη λέξη, δεν είναι καν άνθρωποι, δεν σέβονται καν που είναι αυτή τη στιγμή μαζί μας και καίνε οξυγόνο των ανθρώπων, εκτελούν μόνο εντολές χωρίς καμία σκέψη ως εκτελεστές και κουμπιά, άμα το θέλετε, ένα πλαστικό κουμπί που το πατάει όποιος γουστάρει. Άρα δεν αντιλαμβάνομαι πώς γίνεται να μπαίνει στον προϋπολογισμό 600 δις και πάλι και κανένας δεν μπορεί να κάνει κάτι, γιατί αυτά, αφού έχουν φύγει από τη μερίδα μου, από το UCC, από την Αμερική, έχουν πάει στην Ελλάδα, στο λογαριασμό της κυρίαρχης Ελληνικής Δημοκρατίας. Η χώρα μας δεν πτώχευσε, τολμώ να πω, σταμάτησα την πτώχευση της χώρας και λέω, όποιος θέλει να έρθει να πτωχεύσει τη χώρα μου, θα του σπάσω το κεφάλι. Θα τον εκθέσω τόσο πολύ, ένα βρωμιάρι που έρχεται να μου πει ότι έχει χρήματα να αγοράσει χρέος της χώρας μου ή έχει αγοράσει ομόλογο, θα πρέπει να μου αποδείξει πώς πήρε το ομόλογο με ένα μεγάλο ποθονέσχες και να τον πληρώσουμε από το κεφάλαιο που έχω για τη χώρα μου, που είναι όλων των Ελλήνων. Αυτό που μένει είναι να καταλάβουν όλοι οι Έλληνες, να φύγουν από κάποια γελία celebrity, οι οποίοι είναι μόνο πορνίδια και μάλιστα και αυτά τα πορνίδια τώρα τελευταία βλέπω ότι τα απογητεύουν κιόλας, κοιτάνε ποια θα βρούμε, ποια ωραία πουτάνα θα βρούνε, ποια θα είναι η πιο μεγάλη, η πιο περιζήτητη πόρνη, να την πάνε στη Βουλή, γιατί σέρνει πίσω της είτε γκέι, είτε μέιν, είτε το κάθε, θα πω, είτε τον κάθε άνθρωπο. Είναι μια εκμετάλλευση. Κοιτάνε πού είναι, ποιος είναι πιο δογματισμένος, πού πονάει δηλαδή αυτή τη στιγμή το δόγμα και το συναίσθημα να τραβήξουν κόσμο κοντά τους. Αυτά τα συμβάντα είναι των καιρών, όμως θα πρέπει να πάρουν όλοι μια πραγματική αληθινή θέση και να δικηθούν. Ούτε με πόρνες, ούτε με τηλεπερσόνες, ούτε με ζωντόβολα, ούτε με οτιδήποτε. Πρέπει να δουν τον άνθρωπο και να αντιληφθούν ότι θα πρέπει να κάνουν μια μεγάλη ανατροπή, ένα μεγάλο γύρισμα. Να θυμούνται όλοι ποιοι τους έφεραν μέχρι εδώ, όλα τα ΜΜΕ που τους έφεραν μέχρι εδώ, όλοι οι πολιτικοί, όλοι οι νομικοί, όλοι οι ακαδημαϊκοί, όλοι οι celebrity,
όλοι αυτοί βοήθησαν σε όλο αυτόν τον αφανισμό, σε όλη αυτή την γελιότητα. Και συνεχίζουν. Αυτό, συνεχίζουν. Ναι, δεν έχουν κάτι άλλο, αγαπητέ. Πραγματικά τους βλέπεις ότι ακόμα και το πρόγραμμά του. Δηλαδή βλέπεις τώρα ότι βλέπουμε ότι δημιουργήθηκε, κατασκευάστηκε ένα μορφωμά, το οποίο το λένε αλλαγή. Και είδαμε να πηγαίνουν όλα τα κόμματα, όλα. Δηλαδή, πήγε η Νέα Δημοκρατία, πήγε το ΠΑΣΟΚ, τους προβάλανε σε ένα στάδιο το οποίο ούτε το μισό δεν ήταν γεμάτο και το μισό ήταν και μεθυσμένο, γιατί για να έρθει ο κόσμος προσφέρανε ποτά και ξηρούς καρπούς. Οπότε οι πιο πολλοί πήγαν οι μεθύστακες να πιούνε. Μετά ουσιαστικά είδαμε όλη την πολιτική ζωή της Ελλάδος να πηγαίνει σε αυτό το μορφωματάκι. Με οδηγό τη Φοφό. Άντε τώρα να πάρεις τη Φοφό, η οποία έχει πάρα πολλά στο ποινικό της μητρό το πολιτικό, έχει πραγματικά ποινικό μητρό, όλοι αυτοί έχουν ποινικό μητρό, πάρα πολύ μεγάλο και δεν είναι η ώρα να το αναλύσουμε. Και τελικά όχι μόνο δεν είχαν κόσμο, αλλά δεν έχουν και τίποτα. Και τους βλέπαμε όλους μαζί. Βέβαια έχω πει εδώ και χρόνια ότι όλοι θα συστρατευτούν εναντίον της Αιγίνος Συνέλευσης και εμένα. Όπου και συνέβη. Δεν είμαι προφήτης, είμαι πραγματιστής. Τα βλέπω τα πράγματα. Και πώς θα γίνει και μέχρι που θα πάνε. Βλέπουμε τώρα όλα αυτά τα ανδρίκελα να προβάλλουν τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη. Μα καλά, δεν είναι θέμα Νέα Δημοκρατίας, είναι θέμα προσώπου. Η Νέα Δημοκρατία δεν μας έβαλε στα μνημόνια. Αυτή δεν έβγαλε όλους αυτούς τους γελίους νόμους. Αυτή δεν ξεκίνησε το μεταναστευτικό επί Σαμαρά. Τελικά είναι θέμα ονόματος. Πίσω, μα έχω ξαναπεί ότι ένας ψήφος είναι στη Βουλή. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης δεν ήταν στη Βουλή επί τόσα χρόνια. Όσο θυμάται τον εαυτό, είναι βουλευτής. Και είναι μέσα στα βαθιά νερά της Νέας Δημοκρατίας. Τι έκανε τόσα χρόνια που δεν μπόρεσε να κάνει και θα κάνει τώρα. Δεν είναι θέμα προσώπου. Είναι θέμα μια σύνολο ανθρώπων. Άρα μιλάμε για βουλευτές που είναι 100, 120, 80, 90 κάθε φορά. Ως κυβέρνηση και ως αντιπολίτευση με μεγάλα νούμερα. Άρα εσείς δεν κάνατε, δεν μπήκαμε στα μνημόνια. Εσείς δεν συγκυβερνήσατε με ΠΑΣΟΚ και με Δημοκρατική Αριστερά ή δεξιά. Εκεί δεν ήσουν, αγόρι μου. Τι έκανες, τίποτα. Συμφώνησες τα πάντα, υπόγραψες τα πάντα. Αλλά ακόμα και τώρα που είσαι αντιπολίτευση, συμφωνείς με όλη αυτή τη δυναστευτική, την προδοτική στάση και πορεία της κυβέρνησης. Και στα εθνικά θέματα, αλλά και στα οικονομικά θέματα. Κύριε Σόρα. Δεν γίνεται να μην λένε τίποτα. Δεν γίνεται να μην έχουν τίποτα. Δεν γίνεται να χρωστά το κάθε κόμμα τους 500 εκατομμύρια με τόσες επιδοτήσεις που παίρνουν. Να είναι τόσο βαθιά διαπλεκόμενοι με όλα και να ζητάνε να κυβερνήσουν. Να κυβερνήσεις τι, βρε βλάμενο. Τόσα χρόνια εκεί δεν κυβερνούσες. Ναι. Εσύ δεν χρωστάει το κόμμα σου 500 εκατομμύρια. Η εφημερίδα σου στην Κρήτη δεν χρωστάει άλλα 2 εκατομμύρια. Δεν έχεις κλέψει τα πάντα. Δεν έχετε κλέψει τα πάντα. Δεν διαλύσατε την Ελλάδα μας. Και τώρα να κυβερνήσετε. Ποιον εμένα. Να κάνεις τι. Να μου βάλεις τη σύνταξη 350 και τελικά να μου δώσεις και 10 παραπάνω. Είναι δυνατόν αυτά τα παιδιά που δεν έχουν τίποτα, δεν έχουν ούτε γραφείο δικό τους, παραχρωστάνε μόνο και έχουν μόνο ποινικό μητρό, να σου λένε σήμερα να κυβερνήσουμε και να σου λένε τι θα σου δώσουν. Δεν έχουν τίποτα, βρε αγόρι μου, να σου δώσουν αυτοί. Τι έχουν αυτοί να σου δώσουν. Αυτοί κοιτάνε να πάρουν από σένα. Θα μοιράσουμε, λέει. Εγώ μπορώ να το πω. Γιατί έχω καταθέσει ένα πλούτο δικό μου με δικά μου πορτοφόλια. Και δεν λέω ότι από αυτά τα πορτοφόλια θα δώσω. Είτε από τα κεφάλαια τα οποία είναι αποδεδειγμένα στα παγκόσμια ταμεία, είτε από το δικό μου πορτοφόλι, το οποίο είναι δικό σας. Μέχρι να βάλουμε τη χώρα στη σειρά. Άρα εμείς καλώς λέμε ότι εμείς μπορούμε να χτίσουμε, να φτιάξουμε. Αυτό δεν θέλω να μείνω στο μέχρι να βάλουμε. Εσείς, κύριε Σόρα, συμφωνείτε με τον τρόπο που ασκείται η διοίκηση στη χώρα? Που είναι ένα καθεστώς. Εσείς συμφωνείτε με αυτό ή θέλετε να το αλλάξετε? Και πώς θα το αλλάξετε? Ας υποθέσουμε ότι εσείς... Αγαπητέ, δεν είναι ότι συμφωνώ εγώ. Δεν ενδιαφέρεται κανένας αν συμφωνώ εγώ. Όχι, ενδιαφερόμαστε αν συμφωνείτε εσείς, κύριε Σόρα. Ενδιαφερόμαστε. Εσείς συμφωνείτε με τον τρόπο που διοικείται η χώρα, δηλαδή που 3 εξουσίες είναι σε μία, που κάνουν κουμάντο σε κλειστές αίθουσες 10, 20, 50 άνθρωποι και δίνουν διαταγές και εμείς οι υπόλοιποι είμαστε δούλοι και εκτελούμε? Καταλαβαίνω τι λέτε. Ας πάμε λοιπόν στην ουσία. Το θέμα είναι, δεν είναι αν συμφωνώ εγώ μόνο. Δεν συμφωνεί όλος ο ελληνικός λαός. Και θα πρέπει όλος ο ελληνικός λαός αυτή τη φορά να δώσει ένα μάθημα και ένα μήνυμα. Όχι σε αυτά τα παιδιά τα οποία είναι, σας εξηγώ. Αυτά τα παιδιά, δηλαδή φαντάζεστε ότι ο Τσίπρας τώρα, θα το πάρουμε λοιπόν λίγο ρεαλιστικά. Εκεί πέρα έξω υπάρχουν πολύ καλά μυαλά.
επιτυχημένοι επιχειρηματίες, έξυπνοι άνθρωποι. Βλέπετε εσείς αυτόν τον ανθρωπάκο να θέλει να μπορεί να διοικήσει. Βλέπετε εσείς τον καινούριο αυτόν τον Κυριάκο ή τον Σαμαρά να μπορεί να διοικήσει. Βλέπεις εσύ κάποιον ηγέτη εκεί πέρα έξω να μπορεί να ξέρει τι κάνει και τι λέει. Όταν κάνει 10 πρόβες να μιλήσει και τελικά δεν έχει πει τίποτα. Όταν μιλάει μία ώρα ο καθένας και τελικά δεν έχει πει τίποτα. Σε κεντρική ομιλία να λέει το πρόβλημα είναι ο Ντελιβεράς. Εάν ο Ντελιβεράς τσακιστεί, πού θα έχει ασφάλεια και χιλιάδες γελιότητες. Έχετε καταλάβει ότι εκεί πέρα έχετε αφήσει τη χώρα σε ανδρίκελα μικρά που γραμμένα παίρνουν ό,τι τους λένε. Δεν στέκονται πουθενά σε κανένα live, σε κανένα debate. Δεν στέκονται πουθενά, είναι γραμμένα και το πώς θα φέρονται. Εσείς βλέπετε κάτι ηγέτη, έχει κάτι. Δεν το βλέπετε ότι δεν υπάρχει τίποτα εκεί έξω. Δεν βλέπετε ότι δεν υπάρχει Υπουργείο Οικονομικών. Όλοι το βλέπουν αυτό που λέτε αυτή το βλέπουν όλοι οι Έλληνες. Αυτό που έχει σημασία όμως, τι είναι αυτό που πρέπει να δουν οι Έλληνες. Αυτά τα βλέπουν οι Έλληνες, τα ξέρουν αυτά που λέτε. Ναι, θα σας πω. Αφήστε να ολοκληρώσω. Άρα λοιπόν εκεί πέρα δεν υπάρχει κάποιος να ηγηθεί, αλλά ούτε να ψηφιστεί. Δεν ψηφίστηκε ποτέ. Σου κάναν μια πλήση εγκεφάλου. Πάλι δεν μάσηξε ο κόσμος γιατί είναι στο 70% η αποχή. Και με ψεύτικα ποσοστά της singular logic και όλων των παρακρατικών μηχανισμών σε κοροϊδεύσανε ότι τελικά αυτοί οι άνθρωποι σε διοικούν. Και δεν συστήσανε ποτέ τη Βουλή σε σώμα. Γιατί εκεί αν το κάνουν θα εμφανιστεί για να συσταθεί η Βουλή σε σώμα. Θα πρέπει ο κάθε βουλευτής να δημοσιευτεί. Να δημοσιευτούν οι ψήφοι του και να βγει ένα φεκ με τον κάθε βουλευτή, με τους 300 από που έρχονται, ποια θέση καταναλώνουν, πόσους ψήφους πήραν. Εάν αυτό συμβεί ποτέ, θα δεις μια γελιότητα. Θα δεις ανθρώπους με 200 ψήφους, με 300, με 170, με 500 να βγάζουν νόμους μωρέ για σένα. Άρα δεν έχουν κανένα πολιτικό κόστος. Και μετά υπάρχουν και άνθρωποι που δεν είναι καν ψηφισμένοι. Άρα λοιπόν βλέπεις μια ηγετική διαδικασία. Ναι, κύριε Σωρά, θέλω να σας κάνω 2-3 ερωτήσεις πάνω σε αυτά. Γιατί αυτά τώρα τα τελευταία που λέμε είναι διαπιστώσεις, ξέρουν όλοι οι Έλληνες αυτές τις διαπιστώσεις. Εδώ αυτό που θέλουμε εμείς να σας ρωτήσουμε είναι το εξής. Εδώ, εσείς συμφωνείτε ότι ο άλλος μπορεί συγχρόνως να διοικεί και συγχρόνως να ψηφίζει ο ίδιος τους νόμους για τον εαυτό του? Και συγχρόνως να διορίζει και την ανώτατη ηγεσία και να ελέγχει όλες τις εξουσίες? Να είναι σε μία όλες τις εξουσίες. Ένας από... Είναι αυτό σας λέω αγαπητέ μου, ότι αυτό δεν υφίσταται πουθενά σε κανένα σύνταγμα και ότι αυτή τη στιγμή βιώνουμε μία ολιγαρχία, μία επέσχετη ολιγαρχία. Είναι και θέμα λοιπόν. Ναι. Άρα καταλαβαίνετε αυτό σας λέω τόσο σοβαρά πράγματα. Ναι, αυτοί οι άνθρωποι το ονομάζουν αυτό το πράγμα δημοκρατία, αυτό το πράγμα. Αυτό τον απολυταρχισμό, αυτόν τον απόλυτο δεσποτισμό, τον ονομάζουν δημοκρατία. Μην μιλάμε για δεσποτισμό και μην χρησιμοποιούμε λέξεις οι οποίες έχουν άλλες έννοιες. Ακούστε λίγο. Αυτό δεν είναι δημοκρατία. Και φυσικά ακόμα και σε αυτό το σύνταγμα που το έχουν ρυθμίσει στα μέτρα τους, ούτε ακόμα με αυτό πηγαίνουν. Δηλαδή για να καταλάβουμε εγώ αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πάω πέραν του συντάγματος. Και ούτε μπορεί κανείς να μου πει ότι πάω για αλλαγή συντάγματος. Ποια αλλαγή συντάγματος? Εσείς κάνετε αλλαγή συντάγματος. Και εγώ πάω με το σύνταγμά σας. Εγώ πηγαίνω με τους νόμους τους δικούς σας. Και εσείς παρανομείτε πάνω στους δικούς σας νόμους. Μα και αυτοί τώρα καθαρούν το σύνταγμα. Πώς το κάνουν αγαπητέ μου. Αλλά εν πάση περιπτώσει με το σύνταγμα αυτό που βγάζουν αυτοί, εμείς πηγαίνουμε με τα δικά τους μέτρα και στα σου. Αλλά και πάλι τους βλέπεις πόσο γελία φαίνονται και καταπατούν το δικό του σύνταγμα που αυτοί έχουν επιλέξει να τρέχουν. Ακόμα και αυτό για παράδειγμα δηλαδή. Τη στιγμή που δεν υπάρχει Βουλή σε σώμα. Πώς διάλογο εκλέγεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο οποίος σφραγίζει με προεδρικά διατάγματα, όταν δεν έχω Βουλή? Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας πώς ψηφίζεται? Και φυσικά ποτέ ο πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν έχει φεκ που το ψήφισαν. Έχει μόνο λέει που ορκίστηκε. Άσε μα τρε φίλε, ορκίστηκε στο βιβλίο των Εβραίων τώρα, στον Ισανάκρο, στον Αβραάμ. Πλάκα μας κάνεις αδερφέ. Εδώ μιλάς για χώρες και για ψυχές. Και εσείς κάνετε πλάκα με ένα βιβλίο γύρω-γύρω που γίνεται πλάκα στον πλανήτη. Λοιπόν, ακόρκεις όπου θέλεις και πήγαινε στον όρκο σου. Εδώ, φεκ ότι είσαι πρόεδρος της Δημοκρατίας υπάρχει? Βρέστε μου ένα φεκ, δεν υπάρχει. Άρα λοιπόν πώς μπορεί να ψηφίσει μια Βουλή που δεν υπάρχει, άρα που δεν έχει συσταθεί σε σώμα, να βγαίνουν και να ψηφίζουν πρόεδρο Δημοκρατίας, όπου η ψηφοφορία να μην αναφέρεται σε ΦΕΚ. Άρα και να αναφέρεται όρκος. Όπου μετά, αφού ορκιστεί, σφραγίζει την εκλογή του ο ίδιος ο πρόεδρος που εκλέγηκε, που δεν εκλέγηκε και που δεν υπάρχει ΦΕΚ. Και που βγήκε από μια κυβέρνηση, από μια Βουλή που δεν έχει συσταθεί σε σώμα. Από όπου και να το πιάσει είναι χάλια. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι τώρα ψηφίζουν. Τι ψηφίσανε? Ψηφίσανε να προεκτείνουμε την άδεια της Τράπεζας της Ελλάδος που είναι ιδιωτική
για άλλα 30 χρόνια. Ρε κάντε πλάκα ρε κολόπεδα μέσα στην Ελλάδα. Ρε με μένα κάνετε πλάκα με το γενοσμό. Πρώτα σας εισάξω ρε Ζωντόβολα. Ψήφισες ρε βρωμιάριδες να δώσουμε την άδεια 30 χρόνια γιατί έχουμε καμιά κουλαμάρα να βγάλουμε νόμισμα. Και έχουμε ιδιωτική την τράπεζα. Αλήθεια. Και όλη η οικονομική πολιτική της χώρας που περνάει από μια τράπεζα της Ελλάδος η οποία είναι των δανειστών. Καλά ρε. Συμμορίτες. Ψηφίσατε μια ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εξόδων. Μια ΔΕΘΑΕ η οποία δεν έχει νομική προσωπικότητα να μαζεύει τον εθνικό μου πλούτο. Καλά πόσο Ζωντόβολα είστε ρε, είστε καλά. Αλλά εγώ δεν θυμώνω με αυτά τα ζώα. Και τα λέω ζώα επίσημα γιατί δεν έχει καμία λογική διεργασία, καμία τους πράξει κανένας νόμος. Εσείς ρε συνέγινες εκεί έξω. Κάθεστε τώρα να ακούτε την κάθε πόρνη, το τραγούδι σε κάθε τηλεόραση, σε κάθε παράθυρο. Και κάθε πολιτικό που δεν λέει τίποτα, δεν ξέρει τι να πει, ό,τι του λένε. Και δεν έχετε την νόηση να συστρατευτείτε να πάρουμε τη δικιά μας τώρα. Και να έχουμε μια πραγματική κρατική εφορία για ό,τι φόρους χρειαζόμαστε και ο φόρος είναι ανταποδοτικός. Αν πούμε αύριο ότι βγάζουμε ένα φόρο 10% για να φτιάξουμε κάτι, αυτό είναι ο φόρος. Ο φόρος πρέπει να τον παίρνει πάλι ο πολίτης. Τον δίνει, τον μαζεύει όλο μαζί και χτίζεται ή δημιουργείται οτιδήποτε θέλει η πολιτεία ή οι άνθρωποι του Δήμου. Σήμερα επιτρέπουμε εμείς οι Έλληνες και η φυλακή για χρέη προς την εφορία, όπου δεν υπάρχει εφορία, υπάρχει μια ανεξάρτητη αρχή χωρίς νομική προσωπικότητα και αυτά τα παιδιά έχουν ψηφίσει. Αφού είναι παράνομοι όλοι αυτοί, δεν ψηφίζουν, ότι κουστάρουν δεν ψηφίζουν. Άρα καταλαβαίνεις στην Έλληνα και Έλληνα πολίτη ότι πρέπει να συστρατευτείς γρήγορα σε ένα πραγματικά υγιές οργανισμό. Δηλαδή το δικό σου, δηλαδή την Ελλήνο συνέλευση τη δικιά σου, το δικό σου πολιτικό φορέα. Σήμερα ο Έλληνας πολίτης δεν θέλουμε να μας ψηφίσει μωρέ. Δεν θέλουμε να διοικήσουμε, θέλουμε οι Έλληνες να διοικήσουμε την Ελλάδα μας. Άρα λοιπόν πρέπει να έρθει μαζί με την προσωπικότητά του και τον ψήφο του και να δώσει το παρόν και να πάρει θέση για όλα αυτά που γίνονται, για το μέλλον, για το παρελθόν, για το παρόν. Αυτό το παρελθόν που μας έχουν διαλύσει, αν δεν το πάρουμε πίσω και αν δεν μάθουμε τι έχει γίνει, πώς θα ζήσουμε το παρόν μας για να χαράξουμε το μέλλον μας, ερωτώ. Δεν το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, κύριε Σόρα, και μια τελευταία ερώτηση. Είπατε πριν ότι η προσωρινή κράτηση ισχύει περίπου για 18 μήνες. Τόσο ίσχυσε και για τη Χρυσή Αυγή. Είναι 18 μήνες προσωρινά κρατούμενοι και μετά, αφού ο νόμος δεν είχε άλλο περιθώριο, τους άφησαν ελεύθερους και ακόμα η δίκη δεν έχει γίνει. Ούτε για τη Χρυσή Αυγή. Άκουσε με. Μην με μπερδεύεις εμένα με τη Χρυσή Αυγή. Δεν σας μπερδεύω. Προς Θεού δεν σας μπερδεύω. Αλλά λέω ότι ίσχυσε το ίδιο και για άλλους. Αδερφέ, εσείς νομίζετε ότι θα εξαρτώσουν και για εσάς το 18ωρο. όχι, πάμε να το πάρουμε από την αρχή. Γιατί δεν μου αρέσει όπως τοποθετείτε. Στα παλιά μου παπούτσια για τη Χρυσή Αυγή. Θα ξαναπώ, η Χρυσή Αυγή είναι ένα παρακρατικό μαγαζί δικό τους. Το οποίο κάνουν ό,τι γουστάρουν. Όταν δίναν άδεια στη Χρυσή Αυγή να πηγαίνει να ελέγχει τις αγορές και τις λαϊκές και να σφαλιαρίζει τον κόσμο και να φεύγουν σταγόνια και μύτες, ήταν μια άλλη ιστορία. Τώρα δεν είναι εδώ να απαντήσω, αλλά... Αφήστε με να εντάξει, ναι. Κοίτα, είδες, το ξεκίνησες εσύ. Άρα ό,τι πω είσαι υπεύθυνος εσύ. Αυτά τα χρυσάβγουλα είναι δικά τους. Το καταστατικό της Χρυσής Αυγής είναι από το 1670 κάπου εκεί. Και χάει Χίτλερ στην Ελλάδα και τούμπανε γερμανικές και καζάρικες αηδίες. Και θρησκεία, πατρίδα, οικογένεια και τελικά είμαστε με τους Ολλανδούς. Είναι μια πίτσα τα παιδιά αυτά, ειδικά η διοίκηση. Η διοίκηση είναι δικιά τους και παρακρατική. Όταν θέλουν να χρησιμοποιήσουν και τα χρυσάβγουλα και τα ναρχοάπιτα και κάτι δικά τους είναι όλα μαζί. Δεν το συζητάμε εκεί. Τα παιδιά που πήγαν στη Χρυσή Αυγή, τα Αγινόπουλα, για κάτι πιο δυναμικό, τα σέβομαι και έχει πολύ σεβασμό. Η διοίκηση της Χρυσής Αυγής πραγματικά είναι μία λούμπα βρώμικη, η οποία δεν μας ενδιαφέρει, είναι ξενόφερτη, δεν έχει να κάνει καμία με Ελλάδα και το μέαδρο τον έχουν το μέαδρο και την ελληνική σημαία, όπως έχει ο Βελόπουλος που βγαίνει τώρα, ο Βελόπουλος που είχε πουλήσει, πουλάγε επιστολές του Χριστού, μόνο εγώ τις έχω και πάντα τα βίντεο να ξεφυλίσετε αυτή τη λουλουδού. Παιδιά, εγώ είμαι χριστιανός και ελάτε όλοι μαζί. Όλοι κοιτάνε πού θα πάρουν αυτά τα κομμάτια του ελληνικού λαού, γνώμονα το συναίσθημα και τη γελιότητά τους. Όπου έκανε πάθηση αστυνομία και τελικά βοήθησε, άμα το θέλεις, στα παρακρατικά κομμάτια. Η Χρυσή Αυγή, μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι έχει χτυπήσει τη γραφεία μας, όχι σαν Χρυσή Αυγή, σαν κόμμα, αλλά παιδιά που είπα στη Χρυσή Αυγή. Τα χρησιμοποιούν
Μην μπερδεύεις εμένα με τη Χρυσή Αυγή. Δεν έκανα τέτοιο. Απλά είπα ότι κάπου έχει το 18μηνο έχει εξαντληθεί. Καλά, άσε με να πω εγώ αυτό που θέλω και άσε εσύ. Μην το δικαιολογείς. Άρα. Τι να με δεν δικαιολογώ κάτι, ναι, δεν δικαιολογώ τίποτα, δεν έχω λόγο. Άσε με να πω να ακουστεί η φωνή μου τώρα. Ναι, και καλά παραξηγήσεις, μήπως σε παραξηγήσω. Άρα, εμένα που μου έχουν σπάσει 215 γραφεία και δεν έχω πετάξει ούτε πέτρα και λέω στους συνέγγινες μας όλους, παιδιά με την μπέλα και θα πάμε μέχρι το τέλος, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Από τα Χρυσάβουλα, τα οποία έχουν επιδοτήσεις, είναι ήδη μες στη Βουλή και έχουν ψηφίσει πάρα πολλά διαπράγματα και έχουν συμφωνήσει με την κυβέρνηση, άρα σε κάποιους χιλίους λόταρες τους κάνουν και σόν και καλά μοιράζανε κρεμμύδια. Λέω στη Χρυσή Αυγή, ρε, μοιράσατε κρεμμύδια και καρότα, ανοίξατε την όρεξη στον κόσμο. Πότε θα τους δώσετε και το μουσκαράκι, ρε, το αρνάκι. Τέλος πάντων μιλάμε για πολύ γελία κατάσταση, δεν έχει κανένα πρόγραμμα, δεν έχει τίποτα. Πλάκα έγινε, ενδεχομένως κάποια παιδιά ή αν το θέλετε και παρακρατικά. Δεν μπορούν να σας απαντήσουν τώρα όμως κύριε Σόρα αυτοί, δεν μπορούν να σας απαντήσουν, καταλαβαίνετε. Απαντάνε, θα απαντήσουν αυτοί, θα απαντήσουν. Δεν χρειάζεται, εγώ λέω τώρα και αυτοί θα απαντήσουν. Και θα απαντήσουν. Ναι, δεν μπορούν να σας απαντήσουν. Στο διάλογο να τελειώνουν μια και έξω. Έτσι, δεν μπορούν να σας απαντήσουν. Ήμουν σε μένα το 10, μιας και πάμε στο 18μηνο για να καταλάβεις. Αυτό είναι το μεγάλο το ότι σήμερα εγώ αυτή τη στιγμή, ξέρετε γιατί κρατούμε, σχεδόν, όχι για τις κατηγορίες μου δεν υπάρχουν, γιατί εγώ δεν έχω ούτε πιστωτική κάρτα, δεν έχω πάρει ούτε ποτέ δάνειο, δεν έχω πειράξει το δημόσιο και δεν έχω καμία σχέση με το δημόσιο, άρα η κατηγορία μου είναι ότι το δημόσιο χάνει λεφτά. Είναι γελία τα πράγματα, είναι τα 600 μου στον προϋπολογισμό, αλλά το δημόσιο χάνει λεφτά. Τέλος πάντων, όλες αυτές οι χαρκευμένες κατηγορίες γελιότητες. Βέβαια, τα κανάλια θα πω ότι πραγματικά νιώθω πολύ οργή για κάθε κανάλι και για ό,τι έχει πει. Ορκίζομαι ότι οι δημοσιογράφοι που ακουμπήσανε και όλα αυτά τα άμυαλα ζωντοβολάκια θα βασανιστούν με μένα στις μέρες μου. Πάρα πολύ άσχημα. Εγώ δεν ξεχνάω ποτέ, είμαι μεγάλη καμίλα. Γι' αυτό είπα: όποιος θα είναι μαζί μου, έχει καλός. Όποιος θα είναι απέναντί μου, στήσου απέναντί μου και έλα να παλέψεις. Και όχι να έρχεσαι πισόπλατα. Ωστόσο όμως, εδώ είναι γιατί είμαι, λέει, φυγόπινος. Η φυγοπινία έγκυται πού? Στο γεγονός ότι ο ανακριτής δεν μου έστειλε χαρτί για να πάω στον ανακριτή, έβγαλε ένταλμα. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Βέβαια, ο ελληνικός νόμος θα πω ότι είναι από τη ρωμαϊκή διαδικασία, γι' αυτό και οι αστυνομικοί μαθαίνουν ρωμαϊκό δίκαιο. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Είναι ο μεσαίωνας και βγαίνει ο μεσαίωνας όταν χρειάζεται, ιδιαίτερα στις περιπτώσεις της δικές μου. Απέδειξα πολλά πράγματα πως το δίκαιο είναι στην Ελλάδα. Και τι έκανε? Άρα λοιπόν με έκανε φυγόπινο ο ίδιος ο ανακριτής, το σύστημα δηλαδή, γιατί έτσι το πάνε να κάνουν. Κόψαν και ράπαν και μεθοδεύσανε μηνύσεις και διαδικασίες σε όλη τη διαδικασία με δημοσιεύματα και με καμία ουσία. Άρα εγώ είμαι εδώ, λέει, γιατί είμαι φυγόπινος, μη φύγω από την Ελλάδα. Βρέζω άδεια. Θέλατε πάντα να φύγω από την Ελλάδα, να μην κάνω πολιτική. Εγώ ανταυτού έμεινα εδώ μέχρι το τέλος και θα μείνω μέχρι το τέλος. Τώρα είναι δυνατόν να είναι πρόεδρος της Ελλήνου Συνέλευσης σφραγισμένα από τον Άριο Πάγο και να σου λένε φοβούμαστε μη φύγεις? Αφού αυτό θέλατε. Γι' αυτό και έγιναν τόσο σκληρά και πραξικοπηματικά τα πράγματα σε όλες μου τις λίγες για να φύγω. Σας λέω ότι δεν θα φύγω, θα μείνω μέχρι το τέλος. Και αυτός που θα είναι μπροστά μου θα τον πατήσω ως τσίχλα. Αυτό θα το αντιληφθούν και θα το νιώσουν όλοι αυτοί οι μηχανισμοί. Θα το καταλάβουν. Όσο περνάει ο καιρός θα το καταλάβουν. Κάποια μέρα θα γίνει ένα τσα και θα τελειώσουν όλα. Γιατί ο κόσμος μουρμουρίζει, σιγοβράζει και δεν περιμένει από υπαθρώπους να τελειώνουν ένα μικρός μηχανισμός. Είναι σαν να κάτσει ένας εισαγγελέας μπροστά σε ένα αγέλι ελεφάντων και να τους διαβάζει τα δικαιώματά τους και να τους λέει ότι από εδώ δεν περνάτε. Πόσο τρελά είναι τα πράγματα. Αυτό θα συμβεί. Ωστόσο εδώ πέρα είναι με χαρκευμένα δημοσιεύματα που ο τύπος λέει ότι θέλει, δεν έχει κανένα σεβασμό. Άλλωστε δεν υπάρχει ένα ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο, έχει λήξει από το 2003 νομίζω. Και βάσει του νόμου, άμα το θέλετε, ο εισαγγελέας δεν μπορεί να δίνει στοιχεία στα κανάλια. Οι εισαγγελείς δώσαν στοιχεία στα κανάλια, όλες αυτές τις γελιότητες, οι οποίες είναι αποδεδειγμένες. Σήμερα είμαι εδώ για να μην βγω να μιλήσω, γιατί ξέρουν καλά. 5 ομιλίες στην Ελλάδα, η Ελλάδα θα έρθει στα χέρια των Ελλήνων. 5. Αυτά τα ζώα, ακούστε πώς τα λέω ζώα. Τα λέω ζώα. Και δεν υπάρχει δικαστήριο. Τελειώνει κάπου εδώ ο χρόνος μας, οπότε σε τελείστε κύριε Σόρα. Τελειώνει ο χρόνος μας. Είναι παρά 7 λεπτά η ώρα, έχουμε εξαντλήσει. Έλα μωρέ που δεν έχουμε χρόνο. Ναι, έχουμε εξαντλήσει το χρόνο κύριε Σόρα. Με αυτό θέλω να κλείσουμε.
Είναι δυνατό τώρα να σου μιλάω και να μου λέει δεν έχουμε χρόνο. Να κάνεις τι το χρόνο, να πεις για το ποδόσφαιρο, να πεις για καμιά διαφήμιση. Τελειώνει, πρέπει να παίξουμε διαφήμιση γιατί από αυτές ζούμε. Από αυτές ζούμε, καταλάβατε, από τις διαφημίσεις ζούμε εμείς, κύριε Σόρα. Δεν έχουμε έσοδα. Αδερφέ, μου γάμισε στην κουβέντα και δεν μιλάω. Είμαι πρόεδρος του κόμματος, πρόεδρος του Πορέγας, μου γάμισε στην κουβέντα. Μιλάμε 45 λεπτά, μιλάτε 45 λεπτά συνεχόμενα, κύριε Σόρα. Πρέπει να παίξουμε και διαφημίσεις, κάπως πρέπει να ζήσουμε κι εμείς. 45 λεπτά συνεχόμενα μιλάτε. Έκλεισε γραμμή, πάω σε διαφημίσεις γιατί τις έχω καθυστερήσει και επιστρέφουμε.